the ground shake. Hello guys! Τι κάνετε? Λοιπόν, βλέπετε εδώ διαφορετικό και γαμάτο background και φώτα εδώ έκτα παραγωγή. Λοιπόν, είμαι εδώ για να γυρίσω ένα βιντεάκι με δύο καλούς μου φίλους. Μπαίνετε. Γεια! Άκη. Και την Νατάσα. Με το θυμό στον δρόμο. Ήθελα να το πω εγώ. Δεν πρόλαβε. Και την Νατάσα από το Bagabuga TV, το οποίο θα είναι εδώ, στις μούρες τους. Και θα κάνουμε ένα βιντεάκι σχέσεις versus ελεύθερο. Να δείτε λίγο πώς είναι μέσα σε μια σχέση και πώς είναι ένας ελεύθερος. Πάμε στο βίντεο! Μωρό, ξέρω να σου πω, Σήμερα έχει τελικό Champions League. Φωνάξω τα παιδιά, βάλουμε πίτσες, μπύρες. Πάλι. Έλα, ξέχασα. Τι πάλι, μια φορά το χρόνο είναι το τελικό Champions Δεν με League. ενδιαφέρει, κάνει κάτι που μπορεί να κάνει το σπίτι χάλια. Ναι, είναι μια φορά το χρόνο στο τελικό Champions League. Δεν με την Barcelona λίγο. Όχι, να μην την να πάτε κάπου Λόνδρι, δεν θα αφήσει στο στέλνει στο σπίτι. Τώρα γιατί πήραμε όλη την τηλεόραση να πούμε 40 διάρκεια και δεν θα δούμε Βάλε τίποτα. και δεν με ενδιαφέρει, το σπίτι δεν θα το ξανακάνει χάλια. Δεν θα το κάνουμε χάλια, πίτσες πίρες θα πάρω. Δεν με ενδιαφέρει, δεν θα αφήσει το σπίτι. Δεν με ενδιαφέρει, έχω κανονίσει γιατί να έρθουν εδώ. Ήδη. Να του πάρει τηλέφωνο και να του πει ότι είναι άκυρο. Ωραία, πάμε εσύ. Γιατί πάντα εγώ πρέπει να βάζω στη την τρύπα. Γιατί στη συγκεκριμένη περίπτωση αυτή που δεν θέλει αυτά τα παιδιά. Ναι, γιατί είναι δικό μα σπίτι. Αν έμενε μόνο σου, τα τέτοια μου δεν με ενδιαφέρε. Όταν έρχονται οι φίλοι σου εδώ πέρα και πίνετε το τσακάκι σας, εγώ σας Δεν δώσω τώρα. ενοχλούμε κανέναν όμω. Ούτε εμείς ενοχλούμε, εμείς την πάμε. Θα έρθει τηλεόραση στο τέρμα και θα τρώτε πίτσες και θα πίνετε πίτσες και θα φωνάζετε σαν τους άουγκατος εκεί πέρα. Ωραία, υπάρχει άλλη λύση να βγάλω ένα εισιτήριο για τον τελικό και να πάω εκεί, αλλά θα πάω ταξιδάκι μόνο. Τι μόνο σε γνωρίζεις εκεί πέρα καμία. Άρα θα αφήσουμε το κέντρο. Ρε, σήμερα έχει Champions League. Έλα ρε! Ναι! Σήμερα έχει το τελικό ρε Champions League. Λοιπόν, ωραία. Έλατε από εδώ σε μένα, πάρε και τον Μπάμπη. Ναι, και τον Βασίλη, έλατε από εδώ, παραγγείλω πίτσες, μπύρες. Ωραία, φέρε μπύρες εσύ, παίρνω πίτσες εγώ. Ωραία, τι θες? Special εσύ και ωραία. Τέλεια, τέλεια. Λοιπόν, έλατε από εδώ, θα γίνει χαμός ρε. Ο καλύτερος αγώνας θα είναι, έλα. Άντε γάμισε ρε, εμείς θα το πάμε, έλα. Ναι, ναι, έλα, σας περιμένω. Έλα, τέλεια. Έλα ρε. Ποτάκι. Πού? Και μετά, τι, απλά θα πάμε μια μπύρα και θα φύγουμε ας πούμε. Θα πάμε σε κλαμπ. Ωραία, θα φέρει ο άλλος να μάξει. Ωραία, αλλά δεν πρέπει, εγώ γυμνάτη. Και πώς θα πάμε. Και τι θα πάμε. Τώρα δεν γνωρίζεις να πούμε. Να βγω κανένα. Τι είναι να βγει. Να βγω. Με ποιον. Τα παιδιά. Ποια παιδιά. Τα παιδιά που δεν θέλεις να έρθουν από εδώ. Μόνο άντρες. Σοβαρή. Δεν θα έχει δηλαδή γυναίκες. Καθόλου. Στην παρέα. Και πού το ξέρω εγώ. Εγώ που ξέρω ότι δεν έχει άλλο στο ίδιο με τους φίλους. Δεν με ενδιαφέρει, εγώ μαλακίες δεν κάνω. Λοιπόν, Γιατί εγώ κάνω. δεν το ξέρω αυτό, θα έρθω κι εγώ μαζί σου. Δεν υπάρχει περίπτωση. Τι δεν υπάρχει περίπτωση. Όλοι θα έχουν ψωλαρία. Δεν με ενδιαφέρει. Τι δεν σε ενδιαφέρει. Αυτό που σου λέω. Εγώ σου λέω τίποτα με τους φίλους σου, λέω θα έρθω κι εγώ. Όχι, γιατί εσύ βαριέσαι. Μιλάμε για νύχια, για μαλλιά και για μορφές. Ωραία, και εμείς θα μιλάμε για μπάλα. Μόνο για μπάλα. Για μπάλα. Δεν πας πουθενά. Ναι, καλά πάω να Δεν τις θα πω. πας. Δεν θα πας. Δεν θα πας. Κι εγώ θα έρθω. Ναι. Έλα ρε. Τι λέει. Καλά. Ποτάκι. Τι ώρα. Ναι. Ναι, ρε κύριε, σιγά θα προλάβω. Τι. 10 θα κάνω πάνω και πέρα, θα βγω εκεί πέρα και θα ρίξω κάτι πάνω. Ετοιμαστώ. Θα περάσει με το αμάξι να μου πάρεις. Ωραία, πάμε τώρα να πάρουμε ένα και το Στέλιο, ρε. Ναι, εδώ και πάνω μένει.
Ωραία. Ποιος άλλος τώρα? Κομπλετά, κομπλετά. Ωραία. Έγινε. Ναι, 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 ρε, αγόρι, ναι. Θα γίνει το τάσο, να χωρίς. Πρέπει να έχω κανένα κομμενάκι. Αγωστά μου. Αγορίλα μου εσύ. Ας ετοιμαστούμε. Τι βλέπουμε πάλι αυτό? Τι είναι γιατί βλέπουμε πάλι αυτό, θα κάτσουμε να δούμε έξω το μοντέλ. Ναι, δεν μ' αρέσει αυτό το πράγμα. Συνέχεια όλη την ώρα βάζουμε και βλέπουμε αυτό που θέλεις εσύ. Και καμιά φορά, απολύτως καμιά φορά δεν θέλω. Και συνέχεια όλη την ώρα πάμε ό,τι θέλεις εσύ. Τρώμε ό,τι θέλεις εσύ. Διαβάζουμε ό,τι θέλεις εσύ. Βλέπουμε ό,τι θέλεις εσύ. Και κάνουμε οτιδήποτε, ό,τι θέλεις εσύ. Μέχρι εγώ θέλεις εσύ. Ό,τι θέλεις εσύ κάνουμε. Θέλεις εσύ, θέλεις παραγγέλνεις, θέλεις εσύ. Ναι, εσύ από πάνω, εσύ από κάτω. Δεν με ενδιαφέρει. Πρέπει να κάνουμε κάποιο πράγμα που βάζει και ξανά. Είμαστε σε σχέση δύο άτομα. Δύο. Όχι ένα, δύο. Πρέπει να κάνουμε ό,τι θέλουν και δύο. Όχι μόνο ένα. Έχω την ίδια ευκαιρία. Από ό,τι πει σε καμιά γόνη. Και να κάνεις πράγμα. Τι θέλω να πω σε αυτό το μέρος, σου μιλάω. Selfie. Αυτό ήταν και το βίντεο για σήμερα, παιδες. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Κάντε ένα like στο βίντεο αν σας άρεσε. Subscribe κάτω στο κανάλι για να ενημερώσετε και καινούργια βίντεο που έρχονται. Αφήστε με από κάτω ένα σχόλιο να μου πείτε τη γνώμη σας. Και μην ξεχάσετε, subscribe στο κανάλι των παιδιών. Αυτά από εμάς. Έτσι. Και τα λέγαμε. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like στο βίντεο. Γάμο το αεροπλάνο μου. Make the ground shake.